Οι συνταγματάρχες υποσχέθηκαν εκλογές. Όχι ελεύθερες και τίμιες εκλογές. Η κραυγή έσχος που συνοδεύει την εκλογική αυτή παροδία δεν θα έχει κανένα αποτέλεσμα. Η μεγάλη μάζα των φοιτητών που ασφικτικά καλύπτει σκάλες, διάδρομους και το πεζοδρόμιο έξω από τη Νομική θα μείνει μακριά από τις κάλπες. Το ίδιο βράδυ τα κρατητήρια της ασφάλειας ήταν πάλι γεμάτα και στις 13 Φλεβάρι του 1973 96 φοιτητές που θεωρήθηκαν υπεύθυνοι για την αναταραχή στέλνονται με τη βία στο στρατό. Είναι Φεβρουάριος του 1973. Τα γεγονότα της Νομικής έχουν φτάσει στο κατακόρυφο. Βγαίνει ο Χαλιτζής από το γραφείο του και καλεί έκτακτη συγκέντρωση τμήματος. Όλοι, αξιωματικοί και οπλίτες, όλοι έδιραν εκείνη την ημέρα.